Ο Καριοθράφστης, ένα μαγικό παραμύθι. Είναι παραμονή Χριστουγέννων και η Κλάρα μαζί με τον αδελφό της, τον Φρίτς, ανυπομονούν να ανοίξουν τα όμορφα δώρα τους. Επιτέλους, οι γονείς τους φωνάζουν στο σαλόνι. Κάτω από το χριστουγεννιάτικο δέντρο υπάρχουν ένα σωρό θαυμαστά πράγματα. Κούκλες, καραμέλες, μεταξωτά φορέματα, ξύλινα στρατιωτάκια, ένα κουνιστό αλογάκι, πανέμορφα βιβλία και άλλα πολλά. Να ο νονός της Κλάρα, ο κύριος Ντροσελμάγερ, φέρνει και εκείνος δώρα. Ένα κάστρο με φιγούρες και έναν καριοθράφστη. Δεν είναι πολύ όμορφος, αλλά η Κλάρα τον λάτρεψε με το που τον είδε. Ξαφνικά, ο μικρός αδελφός της τον αρπάζει και τον σπάει, κάνοντας την Κλάρα να κλαίει με λυγμούς. Στη στιγμή, ο νονός της δένει ένα μαντίλι γύρω από το σαγόνι του καριοθράφστη για να την παρηγορήσει. «Τώρα πια είναι υπό την προστασία σου», της λέει δίνοντάς της πίσω το ξύλινο ανθρωπάκι. Η μαμά βρίσκει τα παιδιά αναστατωμένα. «Μαζέψτε τα παιχνίδια σας, γρήγορα για ύπνο». Η Κλάρα πηγαίνει στο δωμάτιό της και αφήνει το τραυματισμένο παιχνίδι της μέσα σε ένα κρεβατάκι κούκλας. Την επόμενη στιγμή όμως, τα πράγματα αρχίζουν να παραξενεύουν και εκείνη νιώθει όλο και να μικραίνει. Ύστερα από λίγο, ακούει να χτυπούν 1000 μικρά ποδαράκια και βλέπει να λάμπουν πολλά μικρά φωτάκια ανάμεσα στις σανίδες του πατώματος. Είναι τα μάτια ενός στρατού από ποντίκια που έχουν παραταχθεί πίσω από έναν μεγάλο αρουραίο, το βασιλιά Πόντικα, και είναι όλα έτοιμα να πολεμήσουν. Τότε, ο καριοθράφστης πηδά από το κρεβάτι του και αρπάζει το σπαθί του. Οι μικροί στρατιώτες και τα αλογάκια του Φρίτς τρέχουν στο πλευρό του. «Εμπρός στη μάχη!» Ρίχνονται σε σκληρή μάχη, το δωμάτιο γεμίζει καπνό και τα ποντίκια περικυκλώνουν τον καριοθράφστη. Καταλαβαίνοντας τον κίνδυνο, η Κλάρα παίρνει την παντόφλα της και την πετά στο βασιλιά Πόντικα, σωριάζοντάς τον στο έδαφος. Τα τροκτικά υποχωρούν, παίρνοντας μαζί τον αρχηγό τους. Όμως, το κορίτσι πέφτει λιπόθυμο. Όταν η Κλάρα ανοίγει τα μάτια της, δεν βρίσκεται μπροστά της ο καριοθράφστης, αλλά ένας όμορφος νεαρός άνδρας που της χαμογελά. Απλώνει το χέρι του για να τη βοηθήσει να σηκωθεί. «Μου έσωσες τη ζωή και με ελευθέρωσες από τα απέσια τροκτικά στα οποία με πέταξε ο βασιλιάς Πόντικας, επειδή είχα πατήσει την ουρά του. Για να σου δείξω την ευγνωμοσύνη μου, θα σε πάρω μαζί μου σε ένα μαγικό ταξίδι». Ένα εκτυφλωτικό φως θαμπώνει την Κλάρα και 1000 υπέροχα αρώματα γαργαλούν τα ρουθούνια της. «Είμαστε στη χώρα της νεράιδας Ζαχαρένιας», λέει ο καριοθράφστης. Κατόπιν ανακαλύπτουν το ριάκι των πορτοκαλιών και τον χήμαρο της λεμονάδας που χύνεται στη θάλασσα από γάλα μυγδάλου. Λίγο αργότερα, ο πρίγκιπας οδηγεί την προσκεκλημένη του στην πόλη του Μελόψωμου που βρίσκεται δίπλα στον ποταμό Μελί, όχι πολύ μακριά από το βασίλειο της σοκολάτας. «Μπορώ να δοκιμάσω?» ρωτάει η Κλάρα, βουτώντας το δάχτυλό της μέσα σε ένα συντριβάνι σοκολάτας. «Τώρα πάμε στην πρωτεύουσα», προτείνει ο καριοθράφστης. Ανεβαίνουν σε μια βάρκα μέσα σε μια τεράστια λίμνη από ροδόνερο. Μεγαλοπρεπείς κύκνοι με ασημένιο φτέρωμα χορεύουν παρέα με αστραφτερά ψάρια που λάμπουν σαν διαμάτια και με ολόχρυσα δελφίνια. «Πόσο όμορφα είναι όλα!» Μόλις μπαίνουν στη μεγάλη πόλη με σπίτια από ζάχαρη και μπισκότα, ο κόσμος τους καλωσορίζει με ζητοκραυγές. «Καλώς ήρθατε στο βασίλειο των ζαχαρωτών!» Η Κλάρα δεν μπορεί να συγκρατήσει τον ενθουσιασμό της όταν αντικρίζει ένα ροζ κάστρο που περιβάλλεται από 100 ψηλούς πύργους. Βιολέτες, νάρκισοι, τουλίπες και διάφορα αγριολούλουδα κοσμούν τα τείχη του. «Αυτό είναι το σπίτι μου, το παλάτι Μάρτζιπαν», εξηγεί ο καριοθράφστης. Όμορφες κοπέλες, καλοντυμένες με υπέροχα φορέματα, τους υποδέχονται. «Αγαπημένε μας αδελφέ, επέστρεψες!» Ο πρίγκιπας τους διηγείται πώς τον έσωσε η Κλάρα. Οι αδελφές του την ευχαριστούν και στη συνέχεια ετοιμάζουν ένα μεγαλοπρεπή χορό για να γιορτάσουν την επιστροφή του αγαπημένου τους αδελφού. Έχει τόσο κουραστεί να χορεύει με τον πρίγκιπα των ζαχαρωτών που την παίρνει ο ύπνος. Όταν ανοίγει τα μάτια της, βρίσκεται στο δωμάτιό της. Ήταν απλώς ένα όνειρο». Η μαμά της την κοιτάζει χαμογελαστή. «Επιτέλους, ξύπνησες, κοιμήθηκες τόσο πολύ. Οι επισκέπτες σου σε περιμένουν». Ο νονός της Κλάρα μπαίνει συνοδευόμενος από έναν όμορφο νέο, τον οποίο η κοπέλα να γνωρίζει αμέσως.
Εκείνος γονατίζει μπροστά της λέγοντας «Όμορφη δεσποσίνη, δώσε μου το χέρι σου και ακολούθησέ με στο παλάτι του Μάρτζιπαν». «Πρίγκιπά μου, δέχομαι με μεγάλη χαρά», αναφωνεί η Κλάρα. Ανεβαίνουν και οι δυο τους σε μια χρυσή άμαξα που τραβούν ασημόλευκα άλογα. Σήμερα πιθανότατα η Κλάρα είναι ακόμα βασίλισσα μιας χώρας όπου μπορείτε να θαυμάσετε πυκνά δάση από χριστουγεννιάτικα δέντρα, πόλεις από ζαχαρωτά και ποτάμια από γλυκές λεμονάδες, αρκεί να έχετε τα μάτια της καρδιάς σας ανοιχτά.